Μάριο, αναρωτιόμουν, θα μπορούσα να πάρω άδεια αύριο? Λοιπόν, φυσικά και μπορείς. Wow, αλήθεια, σε ευχαριστώ Μάριο. Σίγουρα μπορείς να έχεις και την επόμενη εβδομάδα άδεια. Μπορείς να έχεις κάθε μέρα άδεια. Γιατί απολύεσαι αν δεν έρθεις αύριο. Μα, είναι κοποχριστούγεννα. Μπα, αηδίες. Θα μπορούσα να σε έχω αντικαταστήσει κάπως έτσι. Ο Τέλης θα σε σκότωνε για να γίνει σύντροφός μου. Είναι αλήθεια, θα το έκανα. Θα το κάνω. Εντάξει Μάριο, τα λέμε αύριο. Μάριο, Ποιος είναι εκεί? εγώ είμαι το μπου των περασμένων κοποχριστουγέννων. Είσαι το μπου των κουποχριστουγέννων. Σταμάτα να με κοιτάς. Τι ακριβώς κάνεις εδώ πέρα? Δεν ξέρω, εγώ δεν... σταμάτα να με κοιτάς, προσπαθώ να βοηθήσω. Οτιδήποτε και αν θες να κάνεις, δεν θα έπρεπε τουλάχιστον πρώτα να με κοιτάξεις? Μάριο, τι συμβαίνει εδώ πέρα? Υπάρχει ένα φάνσμα που προσπαθεί να μου διδάξει κάτι, αλλά κάνει πολύ κακά τη δουλειά του. Τώρα θα το δείξω. Όχι ανόητε, προσπαθώ να του σώσω τη ζωή από την αιώνια καταδίκη. Λουίτζι, με έσωσες. Σου χρωστάω τη ζωή μου. Ό,τι θέλεις είναι δικό σου. Εντάξει. Θα μπορούσα να πάρω άδεια αύριο? Φυσικά και μπορείς, αδερφέ. Φυσικά και μπορείς. Ο Στομάριος έδωσε άδεια, υπέροχα. Ναι, μου έδωσε και για αύριο. Και για μεθαύριο. Και λοιπόν για παραμεθαύριο. Και για παραπαραμεθαύριο. Και ούτω καθεξής. Ο Θεός να μας έχει καλά όλους. Αχ, έχεις δίκιο μικρέ Λουίτζι. Έχεις δίκιο.